Τα παιχνίδια εξουσίας είναι αυτά που οδηγούν μία σχέση σε ένα φωνικό. Καλημέρα κυρία Λεβέντη. Με αφορμή όλες αυτές τις γυναικοκτονίες, πείτε μας, ποια είναι η γνώμη σας για αυτό το φαινόμενο? Δυστυχώς αυτό το φαινόμενο δεν είναι τωρινό. Τώρα απλώς έχει τραβηχτεί η κουρτίνα και φαίνεται, μαθαίνεται και το ακούει πολύ περισσότερος κόσμος. Για μένα όλη αυτή η ιστορία είναι πάρα πολλά χρόνια, τουλάχιστον όσα χρόνια είμαι εγώ ψυχίατρος, αυτό το ακούω πάρα πολύ συχνά, διότι οι άντρες δυστυχώς πιστεύουν ότι έχουν το δικαίωμα, το θεωρούν δικαίωμά τους να φέρουν μια ζωή, ενώ δεν μπορούν να δημιουργήσουν ζωή. Και φυσικά όλα αυτά ξεκινάνε από την αίσθηση που έχει ένας άντρας ότι η γυναίκα του πρέπει να του είναι υπάκουη. Αν για κάποιο λόγο σταματήσει να είναι υπάκουη, είτε κοινωνικά, είτε οικονομικά, είτε σεξουαλικά, έχει το δικαίωμα, θεωρεί, να της αφαιρέσει τη ζωή. Όμως αυτό είναι αιτία για μένα, σε αυτό μάλλον είναι αιτία για μένα η έλλειψη σεβασμού. Η έλλειψη σεβασμού που έχει ο συγκεκριμένος άντρας στη συγκεκριμένη γυναίκα. Και αυτή η έλλειψη σεβασμού δεν είναι αποτέλεσμα μιας μέρας, μιας ώρας, ούτε καν ενός μήνα. Η έλλειψη σεβασμού δυστυχώς είναι από πάντα. Ποτέ δεν τη σεβάστηκε κάποιος τη συγκεκριμένη γυναίκα την οποία θα φτάσει να σκοτώσει. Υπάρχει τρόπος να προφυλαχτούν οι γυναίκες? Φυσικά, χάρη μου, και υπάρχει τρόπος να προφυλαχτούν οι γυναίκες. Καταρχήν δεν είναι όλοι οι άντρες δολοφόνοι. Υπάρχουν ένα σωρό άντρες εκεί έξω, οι οποίοι και σέβονται τις γυναίκες και δεν θέλουν οι γυναίκες να είναι τόσο υπάκουες που χωρίς την υπακοή τους δεν νιώθουν αρκετά άντρες. Άρα το πρώτο είναι να ψάξουμε να βρούμε έναν σωστό άντρα. Το δεύτερο είναι να μεγαλώσουμε κορίτσια τα οποία θα σέβονται τον εαυτό τους και δεν θα δέχονται να τους φέρονται με αυτόν τον τρόπο. Και το τρίτο είναι να μεγαλώσουμε αγόρια που θα σέβονται τις γυναίκες και δεν θα γεμίζουν αυτοπεποίθηση κάνοντας μια γυναίκα να πέσει στα πατώματα και να τους παρακαλάει ή να την κάνουν υποχείριο. Με λίγα λόγια, τα παιχνίδια εξουσίας είναι αυτά που οδηγούν μια σχέση σε ένα φωνικό. Γιατί χρειάζεται να υπάρχουν τέτοια παιχνίδια εξουσίας στον έρωτα? Για μένα δεν είναι καθόλου χρήσιμο αυτό. Πιστεύω και για σας. Είμαι η Μαρία Λεβέντη και είμαι η γιατρός της ψυχής.